Η τέταρτη ενότητα αναφέρεται στο θεραπευτικό παιχνίδι ρόλων, το οποίο φαίνεται να είναι ιδιαιτέρως σημαντικό στην διαδικασία εκμάθησης και ανάπτυξης δεξιοτήτων ζωής και κοινωνικοποίησης στα άτομα με αναπηρία, ενισχύοντας ακόμη τις διαδικασίες της επικοινωνίας και της κοινωνικής αλληλεπίδρασης, οι οποίες συχνά είναι δύσκολες και περίπλοκες για αυτά. Σε αυτήν την κατεύθυνση, η συμβολή των νέων τεχνολογιών και ειδικότερα της εικονικής και επαυξημένης πραγματικότητας, δεδομένων των πλεονεκτημάτων που έχουν, είναι καθοριστική. Βασικός στόχος της παρούσας ενότητας είναι να καταστήσει ικανούς τους επαγγελματίες που εργάζονται με άτομα με αναπηρία, να τα εκπαιδεύσουν και να τα επιμορφώσουν μέσω της χρήσης της τεχνικής του παιχνιδιού ρόλων και των προαναφερθέντων ψηφιακών περιβαλλόντων μάθησης. Η ολοκλήρωση της παρούσας ενότητας του εκπαιδευτικού υλικού θα μπορούσε να βοηθήσει τους εκπαιδευόμενους να διευρύνουν τις γνώσεις τους για τα προαναφερθέντα θέματα και να είναι παραδείγματος χάριν μεταξύ άλλων ικανοί να ορίσουν το παιχνίδι ρόλων και να κατανοήσουν τα πλεονεκτήματα και τις τεχνικές του, να διατυπώσουν το πώς συνδέεται με την ψηφιακή τεχνολογία και περί των δεξιοτήτων που ενισχύονται μέσω αυτής της διαδικασίας, να ορίσουν και να κατανοήσουν τα ψηφιακά περιβάλλοντα μάθησης της εικονικής και επαυξημένης πραγματικότητας και την ευεργετική τους επίδραση στην ανάπτυξη των κοινωνικών δεξιοτήτων και των δεξιοτήτων ζωής στα άτομα με αναπηρία. Σε επίπεδο ανάπτυξης νέων δεξιοτήτων, στόχος είναι να μπορούν οι εκπαιδευόμενοι να ανακαλύπτουν και να αναγνωρίζουν τις ανάγκες και τις κοινωνικές δεξιότητες των ατόμων με αναπηρία που χρήζουν υποστήριξης και ενίσχυσης, να επιλέγουν τις βέλτιστες τεχνικές του θεραπευτικού παιχνιδιού ρόλων για την εκπαίδευση αυτών των ατόμων και να χρησιμοποιούν τις εφαρμογές και τα εργαλεία της εικονικής και επαυξημένης πραγματικότητας, προκειμένου να τα βοηθήσουν να υπερκεράσουν τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν, γνωρίζοντας τόσο τα πλεονεκτήματα, όσο και τους κινδύνους των συγκεκριμένων ψηφιακών περιβαλλόντων. Τέλος, σε επίπεδο αντίληψης, να είναι σε θέση οι εκπαιδευόμενοι να αξιολογήσουν τα ευεργετικά αποτελέσματα και την αποτελεσματικότητα του θεραπευτικού παιχνιδιού ρόλων, να οργανώσουν δραστηριότητες που προωθούν την καλύτερη δυνατή επιμόρφωση των ατόμων με αναπηρία και να απαλήφουν τους παράγοντες που σε καταστάσεις καθημερινής ζωής επιβαρύνουν τα συγκεκριμένα άτομα. Αναφορικά με τις κοινωνικές δεξιότητες, με το πέρας της εκπαίδευσης θα πρέπει ο εκπαιδευόμενος να επιτυγχάνει τα βέλτιστα αποτελέσματα για τα άτομα με αναπηρία, συνδυάζοντας τις διαφορετικές πτυχές των δεξιοτήτων αυτών και την επάρκειά του να εκτιμά ορθά τις επιθυμίες, τις δυνατότητες και τις ανάγκες των ατόμων. Η εφαρμογή της καταλληλότερης ψηφιακής εφαρμογής ή εργαλείου για κάθε μία από τις υπάρχουσες δυσκολίες αποτελούν ζητούμενα της εκπαίδευσης. Πιο συγκεκριμένα, αυτή η ενότητα αποτελείται από τις ακόλουθες υποενότητες: το θεραπευτικό παιχνίδι ρόλων, κοινωνικές δεξιότητες, δεξιότητες ζωής και η σημασία της αυτορύθμισης και η εικονική και επαυξημένη πραγματικότητα, ηθικά ζητήματα. Σχετικά με την πρώτη υποενότητα, το θεραπευτικό παιχνίδι ρόλων, την σύντομη εισαγωγή ακολουθεί ο ορισμός του παιχνιδιού ρόλων, δίνοντας έμφαση στο θεωρητικό υπόβαθρο και την εφαρμογή του ως τεχνική σε ποικίλους τομείς και ιδιαίτερα στην εκπαίδευση, τη θεραπεία και την διαδικασία της μάθησης, προάγοντας την ανάπτυξη γνωστικών και κοινωνικών δεξιοτήτων. Ακολούθως, αναφέρονται οι σημαντικότερες πτυχές του παιχνιδιού ρόλων, καθώς αποτελεί μία τεχνική που προωθεί την μάθηση, βασιζόμενη στις αρχές της βιωματικής θεωρίας της μάθησης. Όπως οι περισσότερες ανάλογες τεχνικές,
Το παιχνίδι ρόλων έχει επίσης πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα, που αναφέρονται στο παρόν εκπαιδευτικό εγχειρίδιο. Το θεραπευτικό παιχνίδι ρόλων αναλύεται ξεχωριστά εξαιτίας των θεραπευτικών του αποτελεσμάτων σε ποικίλα θεραπευτικά πλαίσια. Το ευρύ φάσμα τεχνικών του θεραπευτικού παιχνιδιού ρόλων και η συμβολή της διαδικασίας παιχνιδιού στην μάθηση, κυρίως για τις πιο μικρές ηλικίες, ανεξαρτήτως της κουλτούρας, του κοινωνικού πλαισίου και του οικονομικού υποβάθρου, είναι μείζωνος σημασίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι πολλοί τομείς της ανάπτυξης ενισχύονται μέσω του παιχνιδιού, καθώς συμβάλλει στην ανάπτυξη κοινωνικών, γνωστικών και συναισθηματικών δεξιοτήτων. Η επόμενη υποενότητα αναφέρεται σε κοινωνικές δεξιότητες, δεξιότητες ζωής και την σημασία της αυτορύθμισης. Αρχικά, ορίζεται η έννοια των κοινωνικών δεξιοτήτων, καθώς είναι ιδιαίτερα σημαντικές για τα άτομα, προκειμένου να μπορούν να επικοινωνούν αποτελεσματικά, να δομούν και να διατηρούν σχέσεις, καθώς και για την μελλοντική τους επιτυχία. Σχετικά με τις δεξιότητες ζωής, αναφέρονται στο εκπαιδευτικό εγχειρίδιο οι πιο σημαντικές, καθώς σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, είναι αυτές που καθιστούν τα άτομα ικανά να αντιμετωπίζουν αποτελεσματικά τις δυσκολίες και τις προκλήσεις της καθημερινής ζωής. Τέλος, το ενδιαφέρον εστιάζεται στον ορισμό και την σημασία της αυτορύθμισης, κυρίως στον τομέα της εκπαίδευσης. Είναι αξιοσημείωτο το γεγονός ότι σε παιδιά και ενήλικες με διαταραχή αυτιστικού φάσματος ή νοητική αναπηρία, οι κοινωνικές δεξιότητες, οι δεξιότητες ζωής και η αυτορύθμιση αποτελούν διαδικασίες υποσυνεχή εκπαίδευση και όχι μέρος μιας διαδικασίας ορίμανσης, όπως στην περίπτωση των ατόμων τυπικής ανάπτυξης. Οι κοινωνικές ιστορίες και η χρήση βίντεο ως εκπαιδευτικό μέσο επίδειξης συμπεριφορών προς μίμηση αναφέρονται ως τρόποι εκμάθησης κοινωνικών δεξιοτήτων, δεξιοτήτων ζωής και αυτορύθμισης στα άτομα με αναπηρία. Συνοψίζοντας, η τελευταία υποενότητα τιτλοφορείται «Εικονική και επαυξημένη πραγματικότητα, ηθικά διλήμματα». Αρχικά διατυπώνεται ο ορισμός τους, δίνοντας μετέπειτα έμφαση στην ευεργετική επίδραση της επαυξημένης πραγματικότητας στα άτομα που έχουν διαγνωστεί με διαταραχή αυτιστικού φάσματος. Εν συνεχεία, βάσει των θετικών αποτελεσμάτων των εν προκειμένου τεχνολογιών σε ψυχοεκπαιδευτικό πλαίσιο, αναφέρονται τα πλεονεκτήματά τους, ιδίως για τα άτομα που αντιμετωπίζουν γνωστικές και συμπεριφορικές δυσκολίες, καθώς και για ένα ευρύ φάσμα καταστάσεων, όπως είναι οι διαταραχές λόγου, η διαταραχή παρορμητικότητας υπερκινητικότητας, οι διαταραχές συμπεριφοράς, αισθητηριακές διαταραχές σχετιζόμενες με την όραση, την αφή και την ακοή, καθώς και οι διαταραχές του αυτιστικού φάσματος. Προκειμένου να είναι περισσότερο κατανοητά τα παραπάνω, ακολούθως διατυπώθηκαν από τους συγγραφείς της ενότητας υποθετικές ιστορίες καθημερινής ζωής, με την έμφαση να δίνεται στα θετικά αποτελέσματα που μπορεί να έχει η χρήση των συγκεκριμένων τεχνολογιών για τα άτομα με αναπηρία. Εν κατακλείδη, αναφέρονται τα ηθικά διλήμματα και οι προκλήσεις που σχετίζονται με την χρήση των τεχνολογιών αυτών και πρέπει να έχουν υπόψη τους τόσο οι σχεδιαστές τους, όσο και οι επαγγελματίες που εργάζονται με άτομα με αναπηρία.